Έχουμε στην τηλεφωνική γραμμή τον αναπληρωτή Υπουργό Οικονομίας, τον κύριο Νίκο Παπαθανάση, όπως σας είχαμε προαναγγείλει. Και αφορμή είναι μια ανακοίνωση του ΠΑΣΟΚ για την τροποποίηση του σχεδίου, του ελληνικού σχεδίου για τους πόρους του Ταμείου Ανάκαμψης. Καλημέρα, κύριε Υπουργέ. Καλημέρα σας. Καλημέρα. Αλλά πριν περάσουμε, σας ευχαριστούμε εμείς πολύ για την αποδοχή, αλλά πριν περάσουμε σε αυτό, θα θέλαμε ένα σχόλιο σας για την μεγάλη εθνική, θα λέγαμε, επιτυχία της εκλογής του κυρίου Κυριάκου Πιερακάκη στη θέση του Προέδρου του Eurogroup. Ναι, βεβαίως. Ακριβώς είναι μια μεγάλη εθνική επιτυχία και βεβαίως είναι μια εμφατική αναγνώριση της θετικής πορείας της πατρίδας μας όλα αυτά τα χρόνια. Η Ελλάδα από το μαύρο πρόβατο κατ' ουσίαν είναι μια χώρα που δείχνει το δρόμο και για την δημοσιονομική της πορεία και για τις επιλογές που κάνει γενικά του ευρωπαϊκού προσανατολισμού. Επομένως, να συγχαρώ και εγώ τον Κυριάκο Πιερακάκη, αλλά νομίζω ότι τα συγχαρητήρια ανήκουν σε όλες τις Ελληνίδες και όλους τους Έλληνες, γιατί ήταν όλη αυτή η συλλογική προσπάθεια που έφερε τη χώρα μας σε αυτό το σημείο. Και ξέρετε, πάντα γίνεται η συζήτηση αυτό τι σημαίνει, δηλαδή οι αναβαθμίσεις των οίκων αξιολόγησης τι σημαίνουν πραγματικά για την καθημερινότητα. Λοιπόν, σημαίνουν μικρότερο κόστος εξυπηρέτησης του χρέους της πατρίδας μας, κατ' ουσίαν δηλαδή περισσότερα χρήματα που διατίθενται για την οικονομία και την κοινωνία. Αυτό είναι η εικόνα η πραγματική. Επομένως είναι μια πραγματικά σημαντική μέρα και νομίζω ότι από εδώ και πέρα θα συνεχίσουμε την ίδια πορεία, γιατί εμείς πιστεύουμε ότι μέσα από την ανάπτυξη που είναι υπερδιπλάσια της Ευρώπης θα υπάρχει πάντα μέρισμα να γυρίζει άμεσα πίσω. Ναι, αλλά γιατί σας κατηγορεί όμως το ΠΑΣΟΚ για αναθεώρηση του σχεδίου και κίνδυνο να χαθούν πόροι του Ταμείου Ανάκαμψης? Μάλιστα αναφέρει 153 μέτρα τα οποία αναθεωρήθηκαν έργα. Αναθεωρήθηκαν το τελευταίο διάστημα. Με κίνδυνο να χαθούν οι πόροι. Ωραία. Λοιπόν, καταρχάς δεν πρόκειται να χαθεί. Το Ταμείο Ανάκαμψης έχει δύο σκέλη. Έχει το σκέλος της επιδότησης, που είναι λεφτά που παίρνουμε και δεν τα επιστρέφουμε πίσω και τρέχουν όλα τα έργα. Θα πούμε δύο λόγια αυτά. Και το δανειακό σκέλος, που είναι χρήματα που παίρνουμε και τα επιστρέφουμε. Το δανειακό πηγαίνει στις επιχειρήσεις με χαμηλό επιτόκιο για να στηρίξουμε την αναπτυξιακή πορεία των επιχειρήσεων. Δηλαδή, πολύ μικρές επιχειρήσεις παίρνουν με 0,35. Και οι μεσαίες και οι μεγάλες με 1. Να υπάρχει ρευστότητα και μπορούν να αναπτυχθούν. Ακριβώς. Στο σκέλος τώρα των επιδοτήσεων έχουμε κατ' ουσίαν πολλά έργα που βελτιώνουν την καθημερινότητα, η ψηφιοποίηση, οι διαδραστικοί πίνακες, οι ανακαινήσεις των κέντρων υγείας, των νοσοκομείων. Προσέξτε τώρα. Μέσα στο σχέδιο αυτό όλα τα κράτη-μέλη σε κάθε φάση υποβολής αιτήματος εκταμίευσης έχουν δικαίωμα να κάνουν αναθεωρήσεις. Εμείς λοιπόν τι κάναμε? Ας πούμε, αυξήσαμε τις κάρτες αναπηρίας από 80.000 σε 150.000. Να λοιπόν μια αλλαγή που έγινε μέσα στο σχέδιο για να μπορέσουμε να στηρίξουμε περισσότερο τους συμπολίτες μας, τους ανάπηρους συμπολίτες μας, για την υγεία. Που σίγουρα και εσείς κύριε Μουρούτη και κύριε Στούμπο έχετε λάβει SMS για να κάνετε προληπτικές εξετάσεις. Ναι, εσείς όμως μας λέτε τα καλά. Εγώ για παράδειγμα στέκομαι στο άρθρο 18 της ανακοίνωσης του ΠΑΣΟΚ. Είχαμε πριν λίγο διάστημα τον Υπουργό Ενέργειας και Περιβάλλοντος, τον κύριο Παπασταύρου. Και συμφωνήσαμε εδώ στο τραπέζι ότι πάρα πολύ καλές είναι η στρατηγική της χώρας, η καλή είναι η στρατηγική της χώρας για την παραγωγή ενέργειας, πάρα πολύ καλή είναι η στρατηγική της χώρας για τα δίκτυα ενέργειας. Αλλά τι χρειάζεται να κάνουμε ως χώρα ανάπτυξη, επενδύσεις στην αποθήκευση της ενέργειας. Διαβάζω λοιπόν το άρθρο του ΠΑΣΟΚ, ότι στο άρθρο 18 λέει ότι η κυβέρνηση ζητάει την κατάργηση του μέτρου που αφορά την εγκατάσταση αυτόνομων έργων αποθήκευσης ενέργειας συνολικής ισχύως 175 ΜΒ. Είναι ένα ενδεικτικό που εμένα μου κέντρισε το ενδιαφέρον. Γιατί για παράδειγμα καταργούμε αυτή τη δράση από το Ταμείο Ανάκαμψης, ενώ θα μπορούσε να είναι μια αναπτυξιακή διαδικασία για το μέλλον? Να πάμε λίγο πιο πίσω. Παρακαλώ. Να πούμε ότι το ίδιο ΠΑΣΟΚ έκανε ανακοίνωση ότι καταργήσαμε τα αντιπλημμυρικά έργα πριν από 6 μήνες. Και στη συνέχεια τα έργα αυτά εντάχθηκαν στο ΕΣΠΑ. Μάλιστα. Διότι πρέπει τα έργα τα οποία θα ολοκληρωθούν μπορούν να μείνουν μέσα εντός του σχεδίου. Τα έργα που δεν προλαβαίνουν να ολοκληρωθούν δεν μένουν εντός σχεδίου. Αλλά έχουμε και άλλα χρηματοδοτικά εργαλεία να μεταφέρουμε αυτά τα έργα. Άρα γίνεται μεταφορά, είναι τεχνικό το ζήτημα, μεταφορά των πόρων από το Ταμείο Ανάκαμψης στο ΕΣΠΑ.
Και όχι μόνο. Και χρήση άλλων χρηματοδοτικών εργαλείων. Μάλιστα. Σας εξήγησα ότι στο πρόγραμμα Προλαμβάνω αυξήσαμε τους συμπολίτες μας που έχουν δικαίωμα με πολλές άλλες κατηγορίες προληπτικών εξετάσεων. Δηλαδή τα λεφτά δεν πετάχτηκαν, πήγαν για να βελτιώσουμε τις συνθήκες διαβίωσης των συμπολιτών μας. Ας πούμε σήμερα στις υπηρεσίες της γραμμής 1566 μπορείτε να τηλεφωνήσετε στην πολυκαναλική εξυπηρέτηση των πολιτών και να μπορέσουν οι συμπολίτες μας να πάρουν πληροφορίες για θέματα υγείας. Έχουμε δηλαδή πολλές δράσεις που αυξήσαμε προκειμένου να πετύχουμε το στόχο, δηλαδή και να μην απολέσουμε πόρους, αλλά ταυτόχρονα όλα αυτά τα έργα να κλείσουν εντός του χρονικού ορίζοντα που έχει το Ταμείο Ανάκαμψης. Ωραία, και δεν είναι μόνο αυτό. Κύριε Έχουμε Υπουργέ, και άλλα. Ωραία, πολλά. Μια στιγμή τώρα. Μπορείτε να αναφέρετε πολλά παραδείγματα. Ας πούμε, μια στιγμή έχει αξία. Δηλαδή, το αντινέρο και η προστασία του φυσικού περιβάλλοντος δεν έχει αξία που αυξάνεται έναντι της αποθήκευσης ενέργειας που σας λέω ότι μπορεί να μεταφερθεί σε άλλο. Εδώ όμως θα μπορούσε να σας κατηγορήσει, πριν μιλήσει ο Δημήτρης ο Στούμπος, να σας κατηγορήσει κανείς ότι τα υπουργεία στον προγραμματισμό τους θα έπρεπε να είναι πιο, αν θέλετε, διορατικά ή πιο αποτελεσματικά στη σωστή στρατηγική και τον προγραμματισμό και τελικά να μην χρειάζεται ανά 5-6 μήνες να αναθεωρούμε τις χρηματοδοτήσεις και να βλέπουμε ότι χρειάζονται ή δεν χρειάζονται άλλοι πόροι ανά έργο. Κοιτάξτε, οι αναθεωρήσεις των προγραμμάτων δεν συμβαίνουν μόνο στο Ταμείο Ανάκαμψης, συμβαίνουν και στο ΕΣΠΑ, το οποίο είναι σε εξέλιξη τώρα και έχουν συμβεί σε όλα τα ευρωπαϊκά προγράμματα από την έναρξη των ευρωπαϊκών προγραμμάτων. Αυτή είναι η έννοια της αναθεώρησης. Προσθέτεις κάτι νέο ή αυξάνεις κάτι που τρέχει με επιτυχία και ένα άλλο το οποίο δεν πηγαίνει ή δεν θα ολοκληρωθεί μέσα στο χρονικό διάστημα, το μεταφέρει σε ένα άλλο χρηματοδοτικό εργαλείο. Το αποτέλεσμα είναι που μετράει, δηλαδή αυτά τα οποία γίνονται εξυπηρετούν τον πολίτη. Ας πούμε, η ψηφιοποίηση του κράτους εξυπηρετεί τον πολίτη, οι προληπτικές εξετάσεις εξυπηρετούν τον πολίτη, η ανακαίνιση των νοσοκομείων εξυπηρετούν τον πολίτη. Από εκεί και πέρα δεν πρέπει να χάσουμε ευρώ και δεν θα χάσουμε ευρώ και νομίζω ότι το γεγονός ότι μέσα έως στο τέλος της ερχόμενης εβδομάδας, και αυτό είναι είδηση αν θέλετε, θα υποβάλουμε το 7ο αίτημα πληρωμής και θα παραμείνουμε στις πρώτες θέσεις στα αιτήματα εκταμείευσης αλλά και γενικότερα στην εκταμείευση των πόρων και έχουμε φέτος τη μεγαλύτερη απορρόφηση που είχαμε όλα τα προηγούμενα χρόνια στο Ταμείο Ανάκαμψης και αυτό έχει συνέπειες στην αύξηση της ανταγωνιστικότητας αλλά και στην ανάπτυξη πατρίδας μας, σημαίνει ότι το Ταμείο Ανάκαμψης έχει αποτελέσματα. Γιατί τώρα ξεκίνησε η αντιπολίτευση να μας λέει το εξής. Και τι θα γίνει μετά το Ταμείο Ανάκαμψης? Άρα, επομένως, δέχεται η αντιπολίτευση του Ταμείου Ανάκαμψης, έχει αποτέλεσμα. Είναι προφανές και μετρήσιμο το αποτέλεσμα. Μια στιγμή τώρα, κύριε Υπουργέ. Εντάξει, ας αφήσουμε τη λέει αντιπολίτευση να πάρουμε ένα δομικό ερώτημα που δεν το λέει μόνο αντιπολίτευση, το λέει πολλοί κόσμος και επιχειρηματικός, όπως ξέρετε, ασχέτως τώρα τι εννοεί και μέχρι πού το πάει ο καθένας. Εσείς πιστεύετε ότι θα ολοκληρωθεί εμπρόθεσμα η συνολική απορρόφηση των δυνατοτήτων για αυτό το πρόγραμμα το ευρωπαϊκό του Ταμείου Ανάκαμψης, ή θα έχουμε απώλειες? Απόλυτα. Πιστεύω ότι θα πετύχουμε όλους τους στόχους που τους έχουμε πετύχει μέχρι τώρα. Σας είπα ότι τα αποτελέσματα μετρούν και έχουμε μετρήσιμα αποτελέσματα. Επομένως, κύριε Στούμπο, μπορείτε να δείτε ακριβώς που βρίσκεται η Ελλάδα με το πάτημα ενός κουμπιού. Το γεγονός ότι είμαστε στις πρώτες χώρες και στα αιτήματα και στην απορρόφηση σημαίνει ότι κάτι γίνεται σωστά εδώ και αυτό το οποίο θέλουμε και πραγματικά δουλεύουμε πολύ εντατικά για να το πετύχουμε είναι να μην απολέσουμε πόρους του Ταμείου Ανάκαμψης όπως δεν απολέσαμε πόρους από την προηγούμενη προγραμματική. Εσείς είστε κυβέρνηση. Μας λέτε λοιπόν, μας καθησυχάζετε ότι το συνολικό ποσό θα βρεθούν οι τρόποι εγκαίρως και ολοκληρωμένα να απορροφηθεί. Σωστά. Αυτό ακριβώς. Αυτό κρατάμε από σας σήμερα. Και δεύτερο, δεν μπαίνω τώρα στο κοκτέιλ πολιτικής αναπτυξιακής της σημερινής κυβέρνησης, της όποιας πρόταση έχει εξωματική αντιπολίτευση άλλος, αλλά λέω το εξής. Είστε επίσης πεισμένος ότι αξιοποιήσατε με τον καλύτερο τρόπο αυτό το τεράστιο ποσό για την ανάπτυξη της χώρας και την επόμενη εδραίωση της πορείας της? Είστε ακόμα πεισμένοι ή πιστεύετε ότι θα μπορούσαν να έχουν γίνει κάποια παραπάνω πράγματα? Η χώρα, κύριε Στούμπο, έχει μια στρατηγική. Να πούμε ότι για πρώτη φορά η Ελλάδα το 19 και μετά έχει μια στρατηγική αναπτυξιακή. Και βλέπετε ότι αυτό φέρνει αποτελέσματα. Εμείς δεν το λέμε εμείς,
Το λένε τα αποτελέσματα τα οποία είναι δημόσια και μπορείτε να τα κρίνετε κι εσείς. Γιατί έχει μια στρατηγική, γιατί έθεσε τον ψηφιακό μετασχηματισμό, την πράσινη μετάβαση, την κατάρτιση των πολιτών, την ανταγωνιστικότητα των εταιριών, για να δημιουργήσει αυτή τη συνθήκη της δημοσιονομικής πορείας. Διότι όπως γνωρίζετε, τα μερίσματα και η πορεία δεν προκύπτουν από λεφτά τα οποία έρχονται από τον αέρα, έρχεται μέσα από την οικονομία το αποτέλεσμα. Επομένως, εκ του αποτελέσματος θα σας έλεγα ότι δημοσιονομικά έχουμε πάει καλά και εκ του αποτελέσματος θα σας έλεγα ότι τα εργαλεία τα έχουμε χρησιμοποιήσει καλά. Και να προσθέσω και κάτι άλλο, ότι εχθές... Και αυτό και κλείνουμε κύριε Υπουργέ, γιατί φτάσαμε στο... Την άλλη εβδομάδα λοιπόν έρχεται αμέσως μετά την ψήφιση του προϋπολογισμού, έρχεται το νομοσχέδιο για το Εθνικό Πρόγραμμα Ανάπτυξης, το οποίο μέσα έχει και τον ΟΠΕΚΕΠΕ, τη μεταβίβαση του ΟΠΕΚΕΠΕ στην ΑΔΕ. Αλλά να πούμε για το Εθνικό Πρόγραμμα Ανάπτυξης με μία κουβέντα. Ξεκινήσαμε το 2021 με ένα πρόγραμμα 13 δισεκατομμυρίων, 10 συν 3, 13 δισεκατομμυρίων, και σήμερα έχουμε ένα πρόγραμμα 22 δισεκατομμυρίων για την πενταετία. Αυτά τα χρήματα είναι χρήματα που προέκυψαν από την ορθή πολιτική και δημοσιονομική πορεία και θα μπουν και θα τα δουν οι συμπολίτες μας στην καθημερινότητά τους. Αυτό είναι το πιο σημαντικό από όσα μας είπατε, να φανούν αυτά τα χρήματα στην καθημερινότητα των πολιτών. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για την συνέντευξη και τη δυνατότητα συνομιλίας μαζί σας. Καλή συνέχεια.